Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ extreme. Θα εξερευνήσουμε το χωριό Ζιάκα στα Γρεβενά και μετά θα δούμε όλα τα χόρτα και ό,τι υπάρχει εδώ και μακάρι να βρούμε και κανένα ζώο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Τα λέμε στο βίντεο. Όπως βλέπετε ο δρόμος δεν είναι σαν της πρωτεύουσας. Κοιτάξτε εδώ. Παλιός δρόμος, συνέχεια με χαράδες. Κοιτάξτε εδώ φυτά γύρω γύρω, δέντρα. Είχαμε κάνει και ένα βίντεο με το σπήλαιο των Γρεβενών. Εκεί πέρα είχε περισσότερα σπίτια βέβαια. Εδώ πέρα έχει περισσότερα δέντρα, γιατί είμαστε σε μεγαλύτερο υψόμετρο. Ειδικά έλατα, κοιτάξτε. Αυτό εδώ, σε καμιά 20 χρόνια, θα είναι περίπου σιλικολώνα. Και συνεχίζουμε βλέποντας... τι είναι αυτό? Κοιτάξτε ένα δέντρο. Αυτό, τα φύλλα του είναι πολύ... Γιατί αργείς! Γιατί! Γενικά από εδώ υπάρχουν και πολλά ζώα, όπως λαγί, αρκούδες, μπορεί να δεις καμία να περνά από μπροστά σου. Μπορεί να δεις αγριογούρουνα, τα πάντα. Σαύρες, μικρές, εντάξει αυτά, φίδια. Εδώ νομίζω ότι άκουσα κάτι. Όχι. Κοιτάξτε εδώ, αυτό το μπλε. Αυτό εδώ είναι σπασμένο βέβαια, αλλά το χρησιμοποιούν τώρα για να σκοτώσουν τα ζώα. Είναι σφαίρα, τα λέγονται φυσίγγια. Παιδιά, κοιτάξτε, εδώ την είδα τελευταία στιγμή και εξαφανίστηκε μέσα στη μέση του χρόνου. Λοιπόν, το ξύλο το αφήνουμε. Γιατί δεν βοηθάει πια. Είναι καλά εδώ τα μέρη. Μπορείς να περπατήσεις. Αν χρειάζεσαι βοήθεια, τρέξεις στον δρόμο. Είναι πολύ όμορφα. Κοιτάξτε εδώ κουκουνάρια με τα δέντρα. Κοιτάξτε εδώ τα δέντρα με τα κουκουνάρια δηλαδή. Πόσο όμορφο είναι. Κοιτάξτε το κουκουνάρι πόσο άθικτο είναι. Θα κάνουμε και ένα πείραμα κάποια στιγμή με ένα κουκουνάρι. Και γενικά θα κάνουμε πολλά life hacks. Κοιτάξτε εδώ ένα μικρό ελατάκι, πόσο μικρό είναι. Είναι λίγο πιο ψηλά από μένα. Εγώ είμαι ακριβώς εδώ. Μέχρι εδώ είμαι. Αυτό είναι λίγο πιο ψηλά από μένα. Εγώ είμαι ένα 60 για παράδειγμα. Αυτό είναι πιο μικρό. Εγώ είμαι ένα 60, αυτό πρέπει να είναι ένα 70. Κοιτάξτε ένα αμάξι που περνάει. Σπάνια δηλαδή περνάνε, γι' αυτό σας το δείχνω. Θα ανεβούμε και πιο πάνω, μπας και βρούμε τίποτα. Να, εδώ είναι λίγο πιο δύσκολα, θα το χρειαζόμαστε το ξυλαράκι. Θα πάρουμε αυτό εδώ. Υπέροχο είναι. Κοιτάξτε. Κάτι άκουσα παιδιά. Σαν να σπάσαν κλαριά. Παιδιά, πάμε να δούμε. Να, εδώ είναι παιδιά. Κοιτάξτε. Κάτι ήταν παιδιά, εδώ πέρασε.
Κάτι ακούστηκε. Κάτι είχε εδώ. Με το που ήρθε εξαφανίστηκε. Μπορούμε να κάνουμε μια σάβρα πάλι για να χάνουμε τον χρόνο μας. Αυτό εδώ πέρα το μαγκουράκι στο πάνω δεν με ωφελεί, οπότε θα το κόψω λίγο. Κάτσε, σας είπα εγώ ότι κάτι άκουσα κλαδιά, αλλά ακούστηκε πιο δυνατό. Όσο ανεβαίνεις βλέπετε ότι γίνεται πιο δύσβατο το να έχεις τα πόδια σου στο πάτωμα. Ακούτε εδώ, κοιτάξτε κουκουνάρια πεταμένα κάτω, φύλλα. Και είναι πολύ δύσβατο. Σιγά σιγά εξαφανίζεται και ο δρόμος κάτω. Έχουμε μπει πολύ μέσα. Πάμε τώρα λίγο πιο αριστερά. Μπας και βρούμε κάτι από εκεί. Παιδιά, δεν μπορώ να περπατήσω εδώ πέρα. Αλλά θα το κάνω. Πάω να πέσω. Και από ό,τι βλέπετε κι εσείς, δηλαδή μην μου λέτε ότι ας πούμε είναι εύκολο εδώ πέρα να περπατήσεις. Δεν είναι εύκολο. Ω παιδιά, κοιτάξτε εδώ ένας κορμός που έχει πέσει κάτω. Παιδιά, κι άλλη σαύρα. Περνάει από κάτω, δεν θέλω να την ενοχλήσω. Γιατί θα μας δει πάλι. Δεν ξέρω αν ακούγεται κάποιο πουλί από πίσω. Παιδιά, δεν μπορούμε να βρούμε κάποιο ζώο, γιατί όπως είπαμε τη φύση δεν την υπολογίζεις. Και αν πάω πιο πάνω ή πιο κάτω, δεν θα μπορέσω να πάω. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε, όπως είπαμε και πριν, ένα like και μία εγγραφή. Και αφήστε μου κάτι στα comments για να υποστηρίξετε να κάνουμε και άλλα τέτοια βίντεο σε άλλα χωριά. Τα λέμε.